Yes παιδιά, σήμερα θα σας δείξω πώς μπορείτε να κατασκευάσετε έναν χιονάνθρωπο ή έναν Άγιο Βασίλη. Αλλά πριν ξεκινήσει το βίντεο θέλω να κάνετε μία εγγραφή, ένα like για να φτάσουμε πολλές εγγραφές. Εγώ π.χ. έφτιαξα αυτόν τον χιονάνθρωπο εδώ, όπως βλέπετε. Εσείς άμα θέλετε μπορείτε να φτιάξετε ή Άγιο Βασίλη ή έναν χιονάνθρωπο, και θα σας πω τώρα τις οδηγίες. Λοιπόν, θα χρειαστείτε σίγουρα ρολά από χαρτί υγείας. Τι εννοώ? Δηλαδή, άμα έχετε λίγο χαρτί στην τουαλέτα σας, απλά βγάλτε το λίγο και κάντε το σαν ρολό όπως εμένα. Κοιτάξτε, εννοώ τέτοιο πράγμα. Δηλαδή να είναι ρολό και ναι, καταλάβατε. Αυτό εννοώ ρολό από χαρτί υγείας, ναι. Θα χρειαστείτε σίγουρα χρωματιστά χαρτόνια, κόκκινο, άσπρο, μαύρο, πορτοκαλί. Με αυτά θα μπορέσετε να φτιάξετε πιο εύκολα την κατασκευή σας και θα είναι πιο ευχάριστη. Λοιπόν, θα χρειαστείτε και σίγουρα κόλλα, αλλιώς πώς θα κολλήσετε αυτό που θα φτιάξετε. Ψαλίδι για να κόψετε ή να σχεδιάσετε την κατασκευή. Μαρκαδόρους για να μπορείτε να χρωματίσετε. Και επειδή τώρα το λέω γενικά επειδή όποιος π.χ. δεν έχει αυτό που θα πω, δεν πειράζει, απλά το ζωγραφίζουμε με το μαρκαδόρο. Λοιπόν, όσοι έχετε στο σπίτι σας, θα μπορείτε να πάρετε κουμπιά ή αυτοκόλλητα μάτια. Θα σας χρειαστούν. Π.χ. εμένα, μην κοιτάτε τώρα που δεν τα είχα, απλά είχα μια ιδέα και τα έβαλα έτσι. Τα ζωγράφισα. Ωραία. Αυτό ήταν το σημερινό βίντεο για σήμερα. Μην ξεχάσετε να μου κάνετε ένα like και ένα subscribe για να φτάσουμε πολλές εγγραφές και likes. Και εμείς θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο. Γεια σας.